αγαπημένοι μου, σας ευχαριστώ που ήρθατε να με τιμήσετε και να ακούσετε την ομιλία μου. Είναι μια ομιλία που αφορά την καινούργια εποχή, τη νέα κοσμική περίοδο, όπως αποκαλείται, και για την οποία πιστεύω ότι όλοι, λίγο ή πολύ, έχετε λάβει γνώση. Και σας ενδιαφέρει να εντρυφήσετε βαθύτερα και ουσιαστικότερα στα μηνύματά της και τις λειτουργίες της. Το σημερινό θέμα της ομιλίας μου αφορά τον Ιωάννη και τα μηνύματα που φέρει για τη νέα εποχή. Αγαπημένοι, είναι ένα θέμα πάρα πολύ δύσκολο. Ένα θέμα που σας είναι άγνωστο. Υπάρχει μόνο μια πολύ μικρή συσχέτιση με την παρουσία του Ιωάννη κατά την περίοδο της ανανθρώπισης του Λόγου. Όμως η νέα παρουσία του Ιωάννη δεν είναι ακριβώς όπως η πρώτη παρουσία του στη γη. Υπάρχει μια ανακατάταξη και μηνύματα τα οποία είναι ανάλογα με τον καιρό. Είναι ανάλογα με τη νέα εποχή που έρχεται. Είναι ανάλογα με το θείο σχέδιο που υπαγορεύεται εκ Θεού για τον άνθρωπο της γης σε αυτή τη νέα κοσμική περίοδο. Ο Ιωάννης είναι ένα πνεύμα, όπως όλοι σας γνωρίζετε. Η καθεαυτό λειτουργία του είναι να είναι προάγγελος της παρουσίας του Χριστού στη γη. Αυτή, ας πούμε, είναι η ειδικότητα του πνεύματος. Προηγείται πάντοτε της παρουσίας του Λόγου Χριστού. Αυτό δίνει μια ιδιάζουσα σημασία στην παρουσία του Ιωάννη. Ένα βάρος στην παρουσία του πολύ μεγάλο. Σαν άνθρωποι που ζούμε στον πλανήτη αυτό και οπωσδήποτε έχουμε πνευματικές αναζητήσεις και ενδιαφέροντα και ανησυχίες, είμαστε υποχρεωμένοι να λάβουμε έστω και αμυδρά γνώση της παρουσίας του Ιωάννη στη γη και των μηνυμάτων που φέρει. Το άχρονο και το άχωρο της ύπαρξης του Θεού δεν έχει όρια, πλαίσια ή περιορισμούς. Βρίσκεται σε μια συνεχή και αέναη ταύτιση της κίνησης και της ακινησίας που μόνο η τέλεια ουδετερότητα της τρισυπόστατης θεότητας μπορεί να μορφώσει. Μέσα στην τέλεια ουδετερότητα της άπειρης θείας ύπαρξης υπάρχουν τα πάντα σε μορφή και άμορφο, εκδήλωση και ανεκδήλωτο.
παλμοδονούνται το καθένα στο επίπεδο της εξέλιξης και επελέκτησής του, φαινομενικά διαφορισμένα σε επίπεδα ύπαρξης, χωρίς όμως να διασχούν τη ταύτιση, αρμονία και ενότητα της Θείας ουδετερότητας, που τα συνέχει, τα περιέχει και τα οθεί να αποδεσμευτούν από τη μερική τους παλμοδόνηση και να εισέλθουν στην ολότητα του δημιουργικού ήχου του λόγου. Αυτή η αέναη λειτουργία, που συντελείται από την ολότητα της ουδετερότητας προς την μερικότητα, που με την τάση της να προσκολάται σε ένα ή περισσότερους παλμούς, να τους απομονώνει και να τους θεωρεί ολότητα, διαταράσσει την αρμονία. Ονομάζεται από τον άνθρωπο θείο σχέδιο. Επομένως, γίνεται φανερό ότι το θείο σχέδιο και οι νόμοι, πάνω στους οποίους εκδηλώνεται και κινείται, δεν εντάσσονται στο χωρόφρονο, γιατί είναι η ίδια η πνοή και η ανάσα της εκδηλωμένης δημιουργίας, που λέει με την ουδέτερη θεία ροή και τείνει να συνταυτίσει απόλυτα κάθε τι με τον άπειρο Θεό Λόγο, μετουσιώνοντάς το, ώστε καμιά επίπτωση της αρμονίας να μην σκιάζει τους σκοτεινούς παλμούς του. Επίσης, δύναται να προσαρμοστούν στις ανάγκες της οποιασδήποτε μερικότητας, χωρίς να χάσουν την τέλεια δομή τους, την ανεξάντλητη αλήθεια τους, την ανυπέρβλητη και αναλύωτη ουσία τους και τη θεία καταλυτική λειτουργικότητα και δράση της αγάπης, της μετουσίωσης και της ενοποίησης. Ο πλανήτης Γη και ο άνθρωπος που πάνω σε αυτόν κατοικεί έχουν προσαρμοστεί σε μια μερική σύνθεση παλμών του Θείου είναι και μέσα σε αυτούς λειτουργούν διαμορφώνοντας ένα επίπεδο ύπαρξης περιορισμένο, που δεν ανταποκρίνεται όμως στην αληθινή μοναδική ύπαρξη. Επειδή όμως ο άνθρωπος είναι ο ακρογωνιαίος λίθος ολόκληρης της εκδηλωμένης δημιουργίας, που θα την οδηγήσει στην ταύτισή της με το άμορφο, με απόλυτη αρμονία και στην παντόχρονη και παντόχωρη παλμοδόνησή της, έλθει, είτε το γνωρίζει, είτε το αγνοεί, το θείο σχέδιο και τους νόμους, με τρόπο τέτοιο, ώστε, όσο το δυνατόν γρηγορότερα, να αποκτήσει επίγνωση της πλάνης του, να την μετουσιώσει και να ενδυθεί την αλήθεια, το λόγο, καθιστώντας κάθε υλικά εκδηλωμένο φορέα λόγο Χριστό, ενωμένο με τον ένα λόγο και κάθε υλική έκφραση ουσίας, ενότητας και αγάπης. Γι' αυτό και ο πλανήτης Γη είναι ένας πλανήτης εκπαίδευσης, πάνω στον οποίο ο άνθρωπος διδάσκεται, για να αποκτήσει επίγνωση της ολότητάς του, της μοναδικής του ύπαρξης, να αποδεσμευτεί από τα δεσμάτια του πλάνη, που ο ίδιος δημιούργησε, από λανθασμένη κατανόηση και επιλογή χρήσης της δύναμης και της ουσίας που μέσα του εμπεριέχεται, και να γίνει Θεός όπως ήταν την άχρονη στιγμή της πρώτης δημιουργικής του έκρηξης, που ο λόγος από τον οποίο απέρεψε για να εκδηλώσει τη δημιουργία. Μόνο που τώρα η έντονη ανελευθερία της διτότητας θα τον ταυτίζει με την ελευθερία της ενότητας, θυμίζοντάς του την έλλειψη ζωής των διαχωρισμών και την τέλεια ζωή της ενοποιημένης, τρισυπόστατης και ομοούσιας θεότητας που ένα μαζί της θα είναι. Η ιδιαιτερότητα του ανθρώπου και του εκπαιδευτικού ρόλου του πλανήτη Γη φέρνουν
σαν φυσικό αποτέλεσμα και ιδιαιτερότητες στην εκδήλωση του Θείου Σχεδίου. Κατά την πρώτη φάση του Θείου Σχεδίου, ο Θεός εκδηλώθηκε απευθείας στους επιλεγμένους προφήτες του και διέδωσε μέσω αυτών τα νοήματα και τις αλήθειες που η ανθρώπινη επιμότητα μπορούσε να χωρέσει, διαπλατείνοντας όμως ταυτόχρονα την στατικότητα των ιδεών. Κατά τη δεύτερη φάση του Θείου Σχεδίου, ο ίδιος ο Λόγος ενανθρωπίστηκε ανοίγοντας τον δρόμο της επιστροφής στον άνθρωπο. Κατά την τρίτη φάση του Θείου Σχεδίου, που τώρα εκδηλήσεται, ο άνθρωπος, βαδίζοντας πάνω στον ήδη διανοιγμένο δρόμο της επιστροφής, χριστοποιείται και θεώνεται. Και οι τρεις φάσεις είναι άρρηκτα συνδεδεμένες μεταξύ τους, με συνοχή και λειτουργικότητα τέτοια που δεν αφήνουν κενά να εισρωήσει η αβεβαιότητα του πλανημένου νου για την δυνατότητα θέωσης του ανθρώπου. Οι προφητείες προείπαν την ενανθρώπιση του λόγου και τα στάδια της ζωής του. Τα λόγια, οι πράξεις του λόγου δίνουν με σαφήνεια τα στίγματα της πορείας που πρέπει να ακολουθήσει ο άνθρωπος κατά τη διάρκεια της χριστοποίησης θέωσής του. Αποσυμβολίζοντάς την, ήδη γνωστή σε όλους μας, ζωή του Λόγου Ιησού Χριστού, είναι αναγκαίο να σταθούμε σε ένα σημαντικό πρόσωπο της τότε παρουσίας του, τον Ιωάννη τον πρόδρομο ή βαπτιστή. Ο Ιωάννης ήταν εκείνος που προανήγγειλε την έλευση του Κυρίου, που διασάλπισε την ανάγκη της μετανοίας και της κάθαρσης, για να μπορέσει να δεχτεί η ανθρωπότητα το λόγο. Από εσωτερική, από συμβολισμένη έννοια, ο Ιωάννης ταυτίζεται με το νου και τη συνείδησή μας. Εκπροσωπεί την αφύπνιση της συνείδησης, την δυνατότητά της να κατανοήσει τα λάθη της και να οδηγηθεί στη μετάνοια και στην κάθαρση. Είναι η άϊχη φωνή που συγκλονίζει το είναι του ανθρώπου σε όλα τα σημεία και κρούει την δυσαρμονία και την πλάνη που εγκολπωμένες μέσα στην υπόστασή του υπάρχουν για να δώσουν τα δείγματα της παρουσίας τους και να μεταλλαχθούν από τη δύναμη της μετανοίας και της κάθαρσης. Είναι η φωνή που βοά στην έρημο της ύπαρξης, της απογυμνωμένης από την αλήθεια και της εμπεδημένης με πολλαπλά καλύματα της προσωπικότητας της πλάνης και διαλαλεί τη δυνατότητα ζωής και την κατεργασία που πρέπει να γίνει για να εγκαθιδρυθεί αυτή η ζωή μέσα στον άνθρωπο. Είναι η βαθιά και ολοκληρωτική μετάνοια και κάθαρση που προηγείται της χριστικής παρουσίας, η βάπτιση μέσα στον πόνο της επίγνωσης που φέρνει την ευλογία της Θείας Γέννησης.